Και σήμερα θα κάνουμε άλλο ένα βίντεο μπρος σας. Θα παίξουμε Megapick. Εδώ πέρα. Ωραία. Πάμε να παίξουμε. Όλα ίδια είναι. Όχι. Δεν είναι όλα έτσι πίστα. Έχει δύο πίστες. Κόλλησα, δεν ξέρω τι ήταν αυτό. Ναι, θα πάρω κάτι. Τώρα για να δούμε. Και sorry, το έχουμε. Θα κερδίσω. Θα τρέχω. Όχι ρε φίλε. Έχω πολύ damage. Και πέθανα. Ωραία. Πολύ καλά. Αρχίσαμε. Θα περάσει. Δεν τα πάτε. Πάω να πάρω εδώ πέρα ένα ακόμα. Να κάνω εδώ. Δύο. Όταν τώρα είναι τίποτα καλό, θα κάνω μια hype και super στο πράγμα, στο πώς το λένε, ξέρω τι θέλω να πω, ελπίζω, θέλω να νομίζω, δεν ελπίζω τι θα κάνω. Ωραία, δεν έχω κάνει σχεδόν τίποτα. Ποιος άνοιξε χάτερ. Είναι ένα από εμάς. Όχι, δεν παίζει ένα από εμάς. Έλα, και εσύ, και εσύ, και εγώ θα πεθάνω σε κάποια δευτερόλεπτα μισό. Δεν το νοιάζει. Κάψου. Ωραία, πάει και κλάνση. Όμως δεν πέφτει. Χάρη παρόλα τα πόδι που έχει κάνει και αυτό στο YouTube κανάλι. Για λίγο καιρό θα μπορεί να κάνει βίντεο. Άμα με ρωτήσετε γιατί Βαγγέλη να σας απαντήσω, ποτέ δεν σας απαντήσω. Μάλλον δεν θα σας απαντήσω. Ένα φίλο. Όμως, ναι. Ωραία, πέθανα. Όμως, έλα. Το έχουμε κάνει το περισσότερο. Το έχουμε. Easy. Θα είναι αυτό, easy. Έχει και ο Κατζού Godzilla. Πώς. Πέθανα. Κάνε σούπερ, Νίτα, κάνε σούπερ. Δεν θέλετε. 28% μας έχει μείνει. Και θα κερδίσουμε. Δεν πρέπει να κερδίσουμε. Σου εύκολο κιόλας. Οι άλλοι δεν έχουν ελπίδα, μόνο να μου πάρει τον Godzilla που δίνει πολύ. Πολλά πάει traps. Ενώ δίνει πολύ. Και ναι, έχουν μερικές ευκαιρίες. Έχουν μερικές πιθανότητες, άμα πάνε μόνο το Godzilla. Γιατί άνοιξα hyper, πολύ έξυπνος, κολλάω, τώρα βρήκα και εγώ να κολλήσω. Τζάμπε hyper, είσαι πολύ έξυπνος. Μπα θα έχει άπειρο χίλιο, μην είναι. Δεν είναι μήπω, η αντίπαλη το έσπασε. Έλα. Ναι, κερδίσαμε. Δεν παίζαμε, είναι 2%, είναι μόνο 2%. Άμα χάσουμε τότε και
θα διαγράψω το κανάλι μου στο YouTube, θα διαγράψω το account μου στο Brawl Stars, θα τα διαγράψω όλα. Το ξέρετε, δεν θα χάσουμε, γι' αυτό το είπα. Ωραία. Πήρα και εδώ πέρα. Αυτά δεν τα παίρνω γιατί θα τα κάνω unboxing και να μην φτάσουν 13 λεπτά. Το είχα πει αυτό, δεν θυμάμαι. Γιατί δεν ξέρω το βίντεο που είχε γίνει. Και δεν πειράζει. Ωραία. Να πάρω. Ωραία. Θα πάρω πάλι καλά. Και ο Γιάννης δεν θα είναι για πολύ καιρό στο βίντεο, σε βίντεο μου ή στο χταπόδι κανάλι ή Μιχάλης ή κολλάω πάρα πολύ άσχημα. Ωραία, φάει damage, φάει και άλλο damage. Κολλάω άσχημα, κολλάω πολύ άσχημα. Double. Μην το σχολιάσετε, please, μην το σχολιάσετε. Είναι βαριέμενες. Είναι ένα πλάσμα εκεί έξω. Ωραία. Πολύ καλά θα πάει αυτό. Εδώ μην δείχνουμε. Είναι BB bye bye. Το ξέρουμε, BB bye bye. Bye bye. BB είπε bye bye γιατί bye bye BB. Πέθανα, πολύ ωραία. Από το ρομποτάκι. Δεν νομίζω να το έχουμε γιατί κολλά τόσο άσχημα όμως. Ωραία. Έλα. Άμα μπορούσε να καεί. Χάνουμε. Δεν. Γιατί μιλάνε. Σε κάθε βίντεο γίνεται αυτό το πράγμα που είναι παστικό. Ωραία, δεν μας νοιάζει. Μπίμπι, πρέπει να πεθάνεις. Γιατί το λέω εγώ, ναι, πέθανε η Μπίμπι. Και έκανε και κλόουν πριν που πεθάνε. Ενώ πέθανε. Πολύ καλό ήταν αυτό. Και το σπάσαμε. Ωραία. Όχι, μην. Τι κάνεις Αμάντα εδώ πέρα. Ένα χίτι να κάνω. Μια χαρά. Μόνο μην πεθάνω. Το θέμα. Όχι, μην κάνεις. Ωραία, πέθανα. Δεν πειράζει. Ευτυχώς που δεν έκανα hyper και super και πέθανα. Να το ακούω. Το καλό. Το κακό. Αν αυτό ήταν το καλό, τότε ποιο θα ήταν το καλό. Θα υπήρχε καλό.
το καλό θα ήταν ότι υπήρξα. Δεν ξέρω. Δεν το ακούμπησα. Ελάτε, σκοτώστε το Colt. Σκοτώστε το Colt. Όχι. Το Colt. Με σκότωσε. Έχω χάλια ίντερνετ. Για να δούμε Bases in Danger. Σώπασε. Χάσαμε γιατί θα κάνει Hyper και Super ή απλά θα το βαρέσω. Ωραία, θα αλλάξω. Οπότε φαίνεται δεν θα παίξουμε πολύ rank. Mega Pick, όχι rank. Θα πάρω. Πάρε Kenji. Για να δούμε. Ωραία, Daryl. Και εμείς έχουμε Daryl. Αυτός είναι ο Daryl, είναι παλιός. Μα το είχε αγοράσει που δεν νομίζω να γίνεται. Να γινόταν από κάποτε. Μα τι διακονιάσαι! Εσύ γιατί κουνιάσαι ρε Daryl, γιατί κουνιάσαι, σου είπα να κουνηθήσεις Daryl. Ωραία. Πρέπει να δείτε το προηγούμενο σας βίντεο, άμα δεν κάνω λάθος, όχι, το προηγούμενο σας βίντεο και το προηγούμενο. Και το λέω για να το δείτε γιατί είχε μια πάρα πολύ αστεία στιγμή. Με κάτι μήλα θα τη δείτε άμα δείτε το βίντεο. Και ναι. Γι' αυτό τώρα κάνω μόνο για κάπως καιρό. Ωραία. Πάμε να δούμε τι θα γίνει, θα δούμε, θα πω ταυτόχρονα και είπα, δεν ξέρω τι είπα. Bro, what? Γιατί έχουμε τα ίδια πράγματα, τα πάντα, εκτός από Guardian μπορεί να μην έχουμε το ίδιο. Έκανε ένα super, έκανε και ο άλλος super. Πόρτζάκι, άμα δεν ήσουν μέσα στη μέση, τότε θα το είχα βάλει. Παπάς, να ήμουνα στη γραμμή και κάπως δεν ήμουνα στη γραμμή. Ο Kenji έχει hyper, εγώ δεν έχω Kenji hyper. Αυτό σήμερα θα πάρουμε hyper στο Kenji. Θα πάρω. Ωραία, ξεκόλλα. Ωραία, μια ώρα να ξεκολλήσει έκανε. Ωραία, coins θέλω. Πού έχει coins? Έχει silver. 2 coins. Έχω κάποια silver 1. Master. Κάνω master. Silver 1 έχω πολλούς. Silver 1. Παίξουμε Edgar. Θα παίξουμε Edgar. Ωραία.
Για να δούμε. Θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια ποιο gadget χρησιμοποιείτε στον Edgard. Αυτό με την ασπίδα ή αυτό που παίρνει πιο γρήγορα σούπερ. Γιατί κάποια άτομα χρησιμοποιούν το ένα και κάποια το άλλο. Θέλω να ξέρω εσείς. Και άμα παίρνετε και τα δύο με αυτό που παίζετε συνήθως. Ή αυτό που σας αρέσει πιο πολύ. Εγώ έχω μόνο το ένα, αυτό με την ασπίδα. Και αυτό θα χρησιμοποιώ για πάντα. Όχι! Έλα, κάνει κάτι. Όχι, τι κάνει η Μάντι. Η Μάντι όταν είναι πανέξυπνη. Σίγουρα πανέξυπνη. Ναι. Ωραία. Είμαι δίπλα στο να πάρω coins. Να δω πέρα coins. Όχι. Καλά, δεν θα έπαιρνα. Please, μη σχολιάσεις στο background. Είναι η αδελφή μου που φωνάζει με κάποιον ή κάποια στο τηλέφωνο. Και κάθε φορά κάτι γίνεται. Αυτό πρέπει να το ξέρετε. Κάποιος θα έρθει και να μου χαλάσει το βίντεο. Δεν υπάρχει ένα βίντεο που δεν θα έρθει κάποιος για να αρχίσει να μιλάει. Το έχω πει σε όλα τα άτομα του σπιτιού μου κάθε φορά και είναι έξω από την πόρτα του δωματίου και είναι λα και μπαίνουν και μέσα στο δωμάτιο και να μιλάω. Αυτό είναι ό,τι πιο φαστικό. Δηλαδή, σου λέω ότι κάνω βίντεο, κάνε λίγο ησυχία και ναι, αυτό θέλω μόνο. Λίγο ησυχία για να μπορώ να κάνω ένα βίντεο. Ένα μόνο βίντεο θέλω να κάνω. Που να μην είναι κάποιος και να αρχίζει να μιλάει και να το χαλάει. Το έχω κάνει? Όχι. Θα το κάνω? Όχι. Κολλάω κιόλας. Ναι, και ωραία. Έβαλα γκολ. Θα το έβαλα, όχι αυτή. Απλά αυτή μου έκανε σούπερ και το έβαλα. Ouch. Πέθανα. Κάνε σούπερ. Ναι. Όχι ρε φίλε. Ένα win θέλω. Ένα win. Όλη την ώρα κάνει γύρω στο σπίτι και καταλήγει να είναι μισή ώρα έξω από την πόρτα του δωματίου. Ένα win. 2 goals. Σταματήσει. Στοπ, κάνω βίντεο. Είναι έξω από την πόρτα και είναι και αρχίζει να φωνάζει. Ωραία. Θα κλείσω την πόρτα γιατί δεν μπορώ να ακούω και να μου σπάει τα νεύρα. Δεν θα την ακούω όλη την ώρα. Οκ. Δεν ξέρω. Ωραία, τώρα πάμε να συνεχίσουμε με το Brawl Stars και να την αφήσουμε αυτή. Έλα, κάνει μια hyper ή όχι hyper. Βάλε ένα γκολ, ναι.
Ναι ρε Μπρούλεξ. Ωραία. Κάνε μια μέρα σούπερ. Ωραία, πέθανα. Γιατί κολλάω. Κολλάω πάρα πολύ άσχημα. Try login. 10% μπαταρία. Το κρυβενιά. Ωραία. Κερδίσαμε. Επιτέλους. Μετά από 100 μάτσες. Ωραία, πάλι. Είναι έξω από την πόρτα και έχει να φωνάζει. Πολύ ωραία. Θα παίξω τον Μπάστερ. Δεν έπαιξα από την αρχή τον Μπάστερ. Θα με χωρίζω. Try login. Μα έχω full internet. Ωραία, για να δούμε. Δεν πειράζει, θα παίξω από 5 και ελπίζω ότι θα πάρω τα coins να πάρω hyper στον Kenji. Ωραία. Αλήθεια. Έξω και nice. Δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο. Αυτό δεν νομίζω να το έχουμε. Ωραία. Ναι. Ακρίβεια. Δεν θα πάρω hyper στο Kenji σε αυτό το βίντεο. Θέλω να μου πείτε σε ποιον παίκτη ή να τον πάω max και μετά να τον πάρω hyper ή να τον πάρω hyper που έχω. Και θα σας δείξω μετά από αυτό το match ποιους brawlers δεν έχω, για τους περισσότερους έχω. Γιατί πολλοί κάνουν το αντίθετο. Όμως και πολλοί δεν το κάνουν. Ωραία, συνεχίζουμε. Ωραία, πολύ καλά. Τέλεια. Πάμε τέλεια. Κερδίσουμε, το ξέρω ότι πάμε τέλεια. Ωραία, πέθανα. Όχι, δεν πέθανα. Κοκόμα. Κερδίσαμε. Ωραία, θα δείξω ρόλους που δεν έχω. Το έχω ξαναδείξει, όμως θα το ξαναδείξω. Ωραία. Δεν έχω την Σάντι, τον Νότι, την Τσάρλι, τον Κλάνσι, τον Όλι, την Κάζε, τον Φίνξ και τον Τζάιον. Κάτσε να δω κάτι. Μετά έχω μύθικη επιλογή, ωραία. Και θέλω... όχι τώρα. Ωραία, συνεχίζουμε. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Και... ωραία, πολύ καλά πάει αυτό. Ναι, ό,τι φαίνεται. Δεν θα σταματήσει για 1 δευτερόλεπτο να μιλάει. Έπρεπε εγώ να τη σκοτώσω. Για να δούμε. Μην είναι κανένας κοντά, Ωραία, πέθανες.
Εγώ μόνος μου την άφησα. Έκανε και σούπερ για να φύγει. Το γιατί δεν το ξέρω. Συνεχίζουμε. Αλλά λίγο πιο κοντά από save. Πάρω σούπερ. Το βάλε Diego. Έχω σούπερ. Γιατί λέω να πάρω σούπερ. Ωραία, κέρδισαμε. Ο Diego πάλι έβαλε γκολ. Ένα win. Μπορώ να πάρω μια hyper. Μεγάλο είναι αυτό το βίντεο. Για να δούμε. Ωραία. Θέλω να μου πείτε στα σχόλια μας σας άρεσε τα βίντεο που έχω κάνει την Grow a Garden. Δεν πέθανε, ευτυχώς. Πέθανα. Από τον Πόκο. Δεν το πιστεύω ότι πέθανα από έναν Πόκο. Τι με βιάζεις. Θα πάρω λίγο σούπερ. Ωραία. Ναι, τέλεια. Τέλεια. Φύγε μακριά σου. Φύγε μακριά, εσύ. Τι ήταν αυτή η πιο άσχητη σούπερ ήτανε που έχω κάνει σε όλη μου τη ζωή. Αυτό ήταν. Ωραία. Έλα. Δεν νιώθω τίποτα. Δεν νιώθω τίποτα. Έχεις πεθάνει 100 φορές. Καλά, 100 φορές λίγα λέω. 1.000.000 φορές. Άπειρος έχει πεθάνει. Και πρέπει κάποια στιγμή να μου κάνει subscribe. Ναι. Έχω 50 κάτι views σε ένα μου βίντεο. Και έχω 7 subscribe. Και τα περισσότερα από αυτό το βίντεο που το πήρα. Όμως δεν έχει σημασία. Ναι, πέθανα. Πολύ ωραία. Περίμενε, Τζέσι. Μπράβο. Ωραία, δεν πειράζει, έκανα damage πολύ. Άμα είχα αγοράσει hyper, τώρα θα το είχα πάρει 7 φορές. Σίγουρα. Κι άλλο. Μακριά αρκούδα. Μακριά, δεν θέλω να πεθάνω από την αρκούδα. Θα αναγνωρίσουμε για τώρα. Γιατί κολλάω. Ναι. Όμως είναι ισοπαλία. Αλλά πήρα ακόμα τα κόμματα. Ένα win. Μόνο ένα win. Άλλο μιλάει.
Για να δούμε. Ένα HP και μετά πέθανα. Και θα πεθάνω κι εγώ. Αν δεν πέθανα ακόμα. Ωραία. Μεγάλο βίντεο. Πάμε, συνεχίζουμε τη ζωή μας. Δεν το πιστεύω ότι το φάγαμε. Ναι. Χάσαμε μάλλον. Άμα παίξουμε αυτό και χάσουμε και παίξουμε κι άλλο ένα και ξανά χάσουμε ή και δεν κερδίσουμε, τέλος πάντων, οκ, θα σταματήσω να παίζω με μπάσκετ. Ωραία, το ξέρω ότι θα είχα. Ωραία, πάμε πάλι play-game. Κανένας? Α, η Max μόνο. Πρέπει να κερδίσουμε. Να έχουμε παιδιά, δεν πειράζει. Να δούμε. Ωραία, συνεχίζουμε. Και πέθανα, πολύ ωραία. Κάνε σούπερ, κάνε σούπερ. Δεν έκανε σούπερ αυτό. Είναι χαζός. Μάρα ρε! Τι δεν βάρισε. Βάρισε λάθος στιγμή. Out. Φάγα πολύ damage. Έλα βάρα ρε κότ. Ναι, πέθανα. Α, δεν πέθανα. Να πάω κάτω. No. Πολύ. Σίγουρα δεν καταλάβω καθόλου εγώ. Όχι, δεν σε βάρεσε κάποιος. Τυφλή για να ρωτάς. Ναι. Και γιατί νευριάζει αυτή η τύπης αφού... Τι μου δώσω την μπάλα. Όχι. Εντάξει, βαρέθηκα να το ακούω. If someone hit me. Δεν σε βάρεσε κανένας. Ναι, εγώ. Try login. Πολύ καλό ήταν. Εδώ πέρα. Προσταμάτα να λύσεις. It's someone hit me. Θα νευριάσω κι εγώ. Θα πω... Δεν ξέρω τι θα πω. Από πάνω, άμα δεν πάτε από πάνω το φάγαμε και το φάγαμε. Α, δεν το φάγαμε ακόμα. Α. Ναι, Ρενίτα. Ξέρω με αυτό που μπορούσε να πει όμως. Δεν πειράζει. Ναι.
Ναι, επιτέλους, μετά από 28 χρόνια. Πετακόνς. Και τώρα θα παίξουμε κι άλλο Mega Pig. Πόσα tickets έχω, πόσα tickets έχω, 13. Τα περισσότερα θα τα παίξουμε σήμερα. Παιχνίδια μάλλον όλα. Αφού πήρες εσύ Edgar, εγώ θα πάρω Carl. Πάρε Cold. Ναι, ωραία, πήρε Cold. Ωραίο skin έχεις Cold. Ας το όχι σε 3 hits. Γιατί απλά βάραγε μπροστά. Και εγώ τα ντόζαρα όλα γιατί απλά προχωρούσα μπροστά. Ναι, πέθανε. Όμως πάμε πολύ σειρά, παιδιά. Να δω τι υπάρχει εκεί πέρα και βαράει. Τίποτα. Α, η Πέν υπάρχει εκεί πέρα και βαράει μάλλον. Έλα ρε φίλε, ανοίξτε το, να ανοιχτεί. Δύο hypers και supers επάνω. Ωραία, χάσαμε. Πολύ ωραία. Και κολλάω. Και χάνουμε. Και κολλάω. Όχι, γιατί βάρεσε. Και τώρα να μαντέψω τι χάσαμε. 3, 2, 1. Ωραία. Πάμε να χάσουμε και χάσαμε. Α, όχι ακόμα. Σας έχουμε δείξει τόση ώρα. Δεν πρόλαβα 3 δευτερόλεπτα να είχα. Ακόμα και δεν να είχα προλάβει. Ωραία. Μα από ό,τι φαίνεται η ίδια είναι όλα. Ένα δω. Για να σκεφτώ τι να πάρω. Θα πάρω εγώ Edgar. Και εσύ τι θα πάρεις. Αρχίσουμε να πάρουμε. Ωραία, καλή επιλογή είναι. Οκ, νομίζω το έχουμε. Μου φαίνεται πολύ καλή η άλλη. Λίγο αρκεί άμα κάνει super. Θα έχουμε πρόβλημα. Όχι, πέθανα. Ωραία. Όχι, ρεκόρντ. Ωραία, πέθανα, δεν πειράζει.
Δεν πειράζει, κερδίζουμε. Μόνο 5% μας είχαν κάνει. Δεν παίζει να χάσουμε. Τι, γιατί είναι θυμωμένο. Τι, δεν κατάλαβα. Είχε ένα θυμωμένο πρόσωπο. Και τι ήταν αυτό που είδα μόλις τώρα, γιατί πήγε πίσω και με χτύπησε. Δηλαδή γιατί, τι ήταν αυτό. Θέλω να σπάσω σένα. Σπάσω και σένα μία. Θα σκοτώσω και σένα μία. Και σένα μία είπα. Και θα σκοτώσω και σένα. Ό,τι βρίσκω μπροστά μου το σκοτώνω. Γιατί πέθανα. Δεν πρέπει να πεθάνω. Thanks μπαίνει μέσα στη ζωή χωρίς να κάνεις κάτι για να μου σώσει τη ζωή. Thanks, τώρα φάει το damage που μπορώ να κάνω αυτή τη στιγμή και πέθανα. Α, δεν πέθανα ακόμα. Nice, thanks. Θα πάρω τα super. Μια χαρά. Πάμε να κάνουμε όλο το damage. Κάτσε να πάρω και ασπίδα. Ας θα κερδίσουμε και κερδίσαμε. Ναι. Και έκανα και quest. Λίγο. Όχι ολόκληρο. Ένα εγώ ήθελα ακόμα. Και θα πάρω start όπως πολλά. Θα ήθελα και εδώ πέρα να κερδίσουμε. Να πούμε λίγο πολύ. Χαζάρι τι πήρα. Red. Jericho. Kenji. Θα πάρω Kenji.